πώς έφτασα εδώ. Τόσες αποφάσεις και τόσο λίγος χρόνος. Όλα στο τσακ, στο παραπέντε. Όλα με το ζόρι. Με το στανιό ρε φίλε όλα. Λίγο πιο εύκολο δεν μπορούσε να είναι. Πού είσαι? Πού να είμαι εδώ τα ίδια. Ήρθα από τη δουλειά σε ρί, αείπνος. Γιατί? Δεν με αφήνει ο δαίμονάς μου να κοιμηθώ τα βράδια καθόλου. Και ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Ποιο? Καμιά φορά νιώθω λες και πρέπει να σπρώξω ένα τοίχο. Έλα ρε ξεκόλα. Απλώς είσαι πιεσμένος. Θα περάσει. Να σου πω ρε. Με κάνα μηχανάκια, κάνεις τίποτα ή... Κάτι ψηλά έχω κάνει, αλλά έχουν πέσει όλοι πάνω μου να με φάνε. Και τώρα μεγάλωσες και έκανες παιδί και άσε τα μηχανάκια. Σοβαρά τώρα? Ναι ρε σου λέω, άσε τρέλες. Και τι λες να κάνεις? Τι έκανα, ό,τι κάνω πάντα, ό,τι μου ήρθε. Εσύ τι λέει? Τι να λέει ρε φίλε, έχω τα ψυχολογικά μου πάλι, ξέρεις τα γνωστά. Νιώθω ότι δεν ταιριάζω πουθενά και χέστε. Έλα ρε, ο μόνος είσαι? Όχι μωρέ, εντάξει, εγώ το ξέρω, τα παραλέω τα πράγματα, αλλά δεν είναι μαλακία που στη ζωή πρέπει να κάνεις τόσους συμβιβασμούς μόνο και μόνο για να επιβιώσεις. Έλα ρε, εντάξει, δεν βλέπεις εγώ κάθε μέρα τι κάνω στη δουλειά? Καλά φίλε, εγώ στο έχω πει αυτό που κάνεις ή δεν μπορούσα να το κάνω με τίποτα. Δεν μπορείς κι αλλιώς, είναι μονόδρομος. Δεν θα ήταν τρομερό ο καθένας να κάνει τη δουλειά που αντιστοιχεί στα ταλέντα του? Είσαι καλός μηχανικός, είσαι καλός τραγουδιστής, είσαι καλός ηθοποιός. Ζεις από αυτό. Δεν πάει όμως έτσι. Και τι λες να κάνεις? Τι να κάνω, ρε φίλε. Θα βάλω κι εγώ τη μάσκα του καλού υπαλλήλου και θα βρω καμιά δουλειά και όσο αντέξω. Πάμε. Γιατί οι δουλειές τρέχουν. Όπως πάντα. Και δεν πάμε. Έφτασα ως εδώ. Τόσες αποφάσεις και τόσο λίγος χρόνος. Όλα στο τσακ, στο παραπέντε. Όλα με το ζόρι. Με το στανιό ρε φίλε, όλα. Λίγο πιο εύκολο δεν μπορούσε να είναι? Πώς ήμασταν και πώς γίναμε. Πάντα στα άκρα βαδίζαμε. Οπότε δεν μου μοιάζει και περίεργο. Όλη μέρα πάνω σε μηχανάκια. Να μιλάμε για τα όνειρά μας και ποιο μηχανάκι θα είναι το επόμενο. Και τώρα, όλο έννοιες και άγχη. Λες τελικά αυτό να είναι η εξέλιξη, η ωριμότητα ή ο τείχος?